Δεν ακούω! Για να σας καλωσορίσουμε, ξέρω εγώ, είναι και ο φίλος μου, Ηλίας Ακροβό. Να πάω παρακαλά. Γιο. Λοιπόν, αυτό είναι αφιερωμένο για τη Σούζη. Έχω ένα Σούζη, κουστάρει ένα Σούζη. Μη φανταστείς τελάγα μύθια μέσα σε μπακούζι. Στο καναπέ έρχεται και μου το λούζει όταν την πηδάω. Καμιά φορά τη Σούζη τη γουστάρω μόνο για να την πηδάω από πίσω. Ξέρει τι ζητάω, πως δεν την αγαπάω. Ξέρει πως κολλάω στους κομμανές που συναντάω. Και γαμάω πια μου κάθει, ζω τη ζωή μου γρήγορα. Πάρ' τον να του σω. Γνάτσο, παλιές σου χαλάκι, αλλά η Σούζη είναι πλέον το εβδομάδι, είναι στάντα. Με νιώθει που έχω κάνει δεν και έχει ραντά. Και είναι πάντα πρόθυμη για ένα στη στιγμή. Γουστάρω την αλήθεια, είναι ολόγη γυμνή. Κι είναι η Σούζη γυμνή, και δεν χρονομονή. Τα ακούω με καλή και είμαι εκεί για να το δώσω πίσω κολλητό. Δεν μπορώ να του αφήσω στο κολομέρι αυτό. Και δεν καθυστερώ τον οργασμό μου τελετώ και τελειώνω εδώ. Είναι η Σούζη από εδώ. Έλα αύριο πρωί για το που να είναι σκάει γκόμενά μου οι κανονικοί που μαζί τις θα κρατούσαν μέχρι αύριο το πρωί. Καλά αρχίδια, πιστεύω τα στα ίδια. Ζητάτε φράγκα και χατήρια. Το γρόνο μου να χάνομαι στην καφετέρια. Πούλα μου στον καθένα λιγούρι. Μα πεινά από μένα έπαιρνες τσιμπουκί. Αυτά.